και τσιγάρο, τώρα θα κάνει τσιγάρο. Να του μιλήσετε γιατί θεωρεί ότι δεν μπορεί να του κάνει κανείς τίποτα. Θεωρεί ότι είναι... Δεν θέλω να πούμε κάτι. Υπεράνω του νόμου και υπεράνω όλων. Μας εφέζει και μας χλεβάζει καθημερινά. Τσακάλε! Τσακάλε! Είμαστε σε καλό δρόμο γι' αυτό, αλλά εμάς επειδή δεν είναι αδερφή εισαγωγή μια παράδοση, δυστυχώς αυτή η παράδοση μας βαράει. Γιατί πρέπει να εξελιχθεί καλά και με την κίνηση και με τα σωματεία.